Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Όπως όλοι γνωρίζουμε, η υγεία μας είναι το πολυτιμότερο αγαθό. Πόσο μπορεί η διατροφή μας να βοηθήσει την υγεία μας, πόσο απαραίτητα είναι τα συμπληρώματα διατροφής σήμερα, ειδικότερα το Super Vita 18, γιατί ξεχωρίζει από όλα τα άλλα. Στα ερωτήματα αυτά θα απαντήσει ο Δόκτωρ Αθανάσιος Βαθιώτης, ειδικός παθολόγος, διαβητολόγος και διατροφολόγος, που είναι σήμερα κοντά μας. Γεια σας, κύριε Βαθιώτη. Γεια σας. Εύχομαι να είναι όλοι όσοι μας παρακολουθούν δυνατοί και υγιείς. Ήθελα να σας ρωτήσω, η διατροφή μας σήμερα επαρκεί για τις ανάγκες του οργανισμού μας? Όπως έχει καταλήξει σήμερα ο άνθρωπος να κάνει τη διατροφή του, είναι σίγουρο ότι δεν επαρκεί καθόλου για τις σύγχρονες ανάγκες. Τόσο η υπερκόπωση, όσο το αυξημένο άγχος που έχουμε, το στρες, η δραστηριότητά μας, η υπερδραστηριότητα, τρέχουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και βεβαίως όλοι αυτοί οι ρήποι οι οποίοι μας βομβαρδίζουν, η ρήπαση του περιβάλλοντος, η ηλεκτρομαγνητική και η ηλιακή ακτινοβολία, όλα αυτά τα κινητά τηλέφωνα, τα ασύρματα δίκτυα, τα κομπιούτερς, επιβαρύνουν σημαντικά τον ανθρώπινο οργανισμό. Σε αυτή λοιπόν την κατηγορία βρισκόμαστε και πρέπει να βοηθήσουμε τον οργανισμό μας, ώστε και επειδή ο σύγχρονος τρόπος διατροφής δεν είναι ο δόκιμος και ταυτόχρονα επειδή είναι σίγουρο ότι και η υπερκατανάλωση που κάνουμε και η υπερπαραγωγή των τροφίμων στερεί τα τρόφιμα από τις απαραίτητες ουσίες, είναι σίγουρο ότι χρειαζόμαστε κάτι παραπάνω ώστε να βελτιώσουμε την υγεία μας και κυρίως την καθημερινότητά μας. Το Super Vita 18 είναι ένα συμπλήρωμα διατροφής που εσείς έχετε σχεδιάσει και δημιουργήσει μετά από μακροχρόνια επιστημονική έρευνα. Είναι ένα προϊόν με πολλές ιδιότητες και δράσεις. Θα ήθελα να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό. Το Super Vita 18 είναι ένα συμπλήρωμα διατροφής ανάμεσα σε πάρα πολλά άλλα. Θα σας πω αργότερα τι το ξεχωρίζει, αλλά σήμερα θα σας πω στην αρχή ότι συμπυκνώνει 19 διαφορετικές δραστικές ουσίες, 19 συστατικά, τα οποία είναι αντιοξυδοτικές, αντιγυραντικές και αντικαρκινικές, έχουν αντικαρκινικές ιδιότητες. Αυτό σημαίνει ότι αυτές οι δραστικές ουσίες, που είναι και αμινοξέα και όλος ο βασικός κύκλος των βιταμινών, αλλά κυρίως οι βασικότερες αντιοξυδοτικές ουσίες που χρειάζεται ο ανθρώπινος οργανισμός, έχουμε φτιάξει ένα συμπλήρωμα διατροφής ώστε να είναι πλήρες, ισορροπημένο και δραστικό. Αυτά τα συστατικά που περιέχει το Super Vita 18 τα βρίσκουμε και στις τροφές. Σαφέστατα. Είναι ένα φυσικό προϊόν. Αυτά τα 19 συστατικά που περιέχει το Super Vita 18 περιέχονται στις τροφές της καθημερινότητάς μας. Δηλαδή στα καρότα, στο μπρόκολο, στο κρέας, στο ψάρι, στο γάλα, στον καφέ. Δηλαδή σε τρόφιμα τα οποία χρησιμοποιούμε στην καθημερινή μας πράξη. Όμως, έχει αποδειχθεί ότι οι ανάγκες του οργανισμού είναι τέτοιες και τόσες, ώστε να χρειάζεται το κάτι παραπάνω. Είτε γιατί ο οργανισμός αυτά που πρέπει να πάρει στην καθημερινότητά του δεν του επαρκούν, παίρνει λιγότερη τροφή από όση χρειάζεται. Γνωρίζετε ότι υπάρχουν όλα αυτές οι γρήγορες τροφές που λέμε τα fast food. Γνωρίζετε ότι τα τρόφιμα πλέον δεν έχουν τις ουσίες που είχαν στο παρελθόν, γιατί γίνεται υπερπαραγωγή των τροφίμων και επομένως την ίδια περίοδο μπορεί να έχουμε και 2-3 παραγωγές. Άρα το χώμα μέσα στο οποίο καλλιεργείται ένα τρόφιμο δεν μπορεί να δώσει στο τρόφιμο αυτό τα απαραίτητα συστατικά, είτε σε βιταμίνες, είτε σε αμινοξέα, είτε σε οτιδήποτε άλλο, και γι' αυτό το λόγο χρειαζόμαστε πάντα το κάτι παραπάνω. Εδώ λοιπόν θέλω να πω ότι το Super Vita 18 σε αυτό διαφέρει σε σχέση με όλα τα άλλα συμπληρώματα διατροφής, γιατί μπορέσαμε μέσα σε ένα και μόνο φακελάκι να βάλουμε 19 διαφορετικά δραστικά συστατικά. Αυτό σημαίνει ότι μπορέσαμε να δώσουμε στον άνθρωπο την τροφή που χρειάζεται στην καθημερινότητά του. Με ρωτήσατε λοιπόν αν αυτά περιέχονται στα τρόφιμα. Και σας απαντώ, βεβαίως περιέχονται, αλλά θα έπρεπε κάποιος για να πάρει το λικοπαίνιο που έχουμε εκεί, 20 mg, θα έπρεπε να καταναλώσει 15 κιλά ντομάτες την ημέρα. Ναι, αυτό για να πάρει το β-καροτένιο, θα έπρεπε να καταναλώσει 4 με 5 και 6 πολλές φορές κιλά καρότα την ημέρα. Αν όμως δούμε ότι και αυτά τα τρόφιμα πλέον δεν έχουν τις ποσότητες
του β-καροτένιου που είχαν στο παρελθόν, γιατί ο κόσμος διαφορετικά τα καλλιεργούσε. Τώρα υπάρχει αυτό που είπα προηγουμένως, υπερπαραγωγή και υπερκατανάλωση. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι θέλουμε πολύ περισσότερες σε κιλά τρόφιμα να καταναλώσουμε. Δηλαδή θα μπορούσε αυτό ένα συστατικό, ας πούμε η αργινίνη που περιέχει ή η καρνιτίνη, να φάμε 2-3 κιλά κρέας την ημέρα. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό για να το αναπληρώσουμε. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν μπορέσαμε και τα συμπυκνώσαμε σε ένα φακελάκι, ώστε να δώσουμε στον άνθρωπο αυτό που χρειάζεται στην καθημερινότητά του. Κάποιος που κάνει ισορροπημένη διατροφή, έχει λόγο να πάρει συμπλήρωμα διατροφής γενικά και ειδικότερα το Super Vita 18? Έχω πει πάντοτε και το επαναλαμβάνω και τώρα, ότι κάποιος ο οποίος κάνει, και εγώ παροτρύνω τους ανθρώπους ως γιατρός να κάνουν σωστή διατροφή, να κάνουν μια ισορροπημένη διατροφή, όμως είτε για το λόγο ότι, όπως σας είπα προηγουμένως, η τροφή που παίρνει κάποιος δεν του επαρκεί, είναι οι ανάγκες του τέτοιες, κάνει υπερεργασία, βρίσκεται σε υπερκόπωση, έχει αυξημένο άγχος και στρες, τρέχει από το πρωί μέχρι το βράδυ, δέχεται τους καθημερινούς ρήπους του περιβάλλοντος με όλες αυτές τις ηλιακές και ηλεκτρομαγνητικές ακτινοβολίες, καπνίζει, πίνει αλκοόλ. Όλοι αυτοί οι παράγοντες, όλα αυτά τα πράγματα μάλλον, είναι παράγοντες οι οποίοι επιδρούν αρνητικά στο να απορροφήσει κάποιος την τροφή. Να απορροφήσει κυρίως τις δραστικές ουσίες που έχει μια τροφή. Δηλαδή οι πρωτεΐνες, οι υδατάνθρακες, οι βιταμίνες, τα λίπη, γιατί και τα λίπη έχουν την αξία τους. Λέω λοιπόν σε αυτό που με ρωτήσατε, ότι κάποιος άνθρωπος θα πρέπει να πάρει κάποιο συμπλήρωμα διατροφής για να ενισχύσει τον οργανισμό του. Ιδιαίτερα όμως, επειδή υπάρχουν πολλά συμπληρώματα διατροφής, θα ήθελα να σας πω ότι υπάρχουν συμπληρώματα διατροφής τα οποία περιέχουν ένα μόνο συστατικό, ή 2 ή 3. Υπάρχουν και συμπληρώματα διατροφής τα οποία έχουν πολύ περισσότερα στοιχεία μέσα, δηλαδή βιταμίνες, μέταλλα, αμινοξέα, αλλά τα έχουν σε πολύ μικρή ποσότητα. Άρα λοιπόν, αυτό που θέλω να τονίσω και να δώσω στους τηλεθεατές να καταλάβουν είναι ότι αυτό το συμπλήρωμα, το συγκεκριμένο συμπλήρωμα διατροφής, είναι ένα συμπλήρωμα που περιέχει τα στοιχεία, τις πρώτες ύλες ή τις δραστικές ουσίες, αν θέλετε, και τις βιταμίνες που χρειάζεται ένας οργανισμός, ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει στην καθημερινή του δραστηριότητα με επάρκεια, να μπορεί να βοηθήσει τον οργανισμό του ώστε να έχει την απαραίτητη ενέργεια που χρειάζεται. Είτε φάει, είτε δεν φάει. Γιατί εδώ πρέπει να σας πω και το εξής, ότι μπορεί να έχουμε κάποιον άνθρωπο ο οποίος τρώει όλα τα απαραίτητα συστατικά και να μην τα απορροφάει ο οργανισμός του. Είναι, που το βλέπουμε πολύ συχνά, πάρα πολύ συχνά, σε μια οικογένεια ένας άνθρωπος παίρνει την ίδια τροφή, τρώνε όλοι την ίδια τροφή μέσα στην οικογένεια. Ένας άνθρωπος όμως ανεβάζει το σίδηρό του αρκετά, έχει καλό αιματοκρίτη, ένας άλλος δεν έχει καλό αιματοκρίτη. Αυτό τι σημαίνει? Αφού τρώνε όλοι από το ίδιο τσουκάλι, σημαίνει ότι δεν απορροφούν στον ίδιο βαθμό. Το έντερο του καθενός δεν απορροφάει ή το στομάχι του δεν κάνει την κατάλληλη πέψη ώστε να απορροφήσει τις τροφές που έχει η συγκεκριμένη τροφή που έφαγαν και να είναι αποδοτική για όλους. Συνεπώς, αυτό θέλω να σας μείνει, μπορεί κάποιος άνθρωπος να τρώει αρκετά, αλλά η πέψη και η απορρόφηση στον οργανισμό του να μην είναι στην κατάλληλη ισορροπία και έτσι να χρειάζεται αυτό που λέμε να συμπληρώσει τη διατροφή του. Αυτό λοιπόν είναι ένα συμπλήρωμα διατροφής που συμπληρώνει τη διατροφή του ανθρώπου. Με όλα αυτά τα συστατικά που περιέχει το Super Vita 18, σε ποιους ανθρώπους θα θεωρούσατε ότι είναι απαραίτητο? Καταρχήν πρέπει να σας πω ότι περιέχει 19 διαφορετικά συστατικά. Αν το αναλύσουμε ένα προς ένα τα συστατικά του, θα δείτε ότι κάθε ένα από αυτά ανταποκρίνεται σε πάρα πολλά όργανα του σώματος. Παραδείγματος χάρη το Q10 θα έλεγα. Ανταποκρίνεται στην καρδιά, στο αναπνευστικό σύστημα, στο λιποδίστο. Γενικά έχει αναφορά σε πάρα πολλά όργανα του σώματος. Το β-καροτένιο, το ίδιο. Βοηθάει τα μάτια, βοηθάει το δέρμα και ούτω καθεξής. Η καρνιτίνη, η εσταξανθίνη, η βιταμίνη ε, η βιταμίνη C. Τι σημαίνει αυτό? Όταν ένα συστατικό από τα 19 αναφέρεται σε 10 διαφορετικές παθήσεις ή σε 10 διαφορετικά όργανα του σώματος που τα βοηθάει ώστε να μην νοσήσουν κάποια στιγμή ή να νοσήσουν αργότερα από ό,τι θα μπορούσε με βάση τη διατροφή που κάνουν,
έρχεται αυτό το συμπλήρωμα και με όλα αυτά τα συστατικά που περιέχει και τα βλέπουμε εδώ, αν μπορούμε να πάμε στην πρώτη κάρτα να δούμε από την αρχή, εδώ βλέπουμε βιταμίνη Β6 4 mg, βιταμίνη Β12 2,5 μικρογραμμάρια, το φυλλικό οξύ 200 μικρογραμμάρια. Είναι ουσίες αυτές οι βιταμίνες που σας αναφέρω, είναι ό,τι είναι απαραίτητο για τον οργανισμό στην καθημερινότητά του. Πράσινο τσάι 50 mg, ασταξανθίνη 4 mg, η ασταξανθίνη είναι το δεύτερο κορυφαίο αντιοξυδοτικό προϊόν στον κόσμο, λικοπένιο με τις γνωστές αντικαρκινικές ιδιότητες που έχει 20 mg και βέβαια το λικοπένιο τώρα τελευταία στα ξένα κράτη, στην Αγγλία, στην Αμερική, το δίνουν ακόμα και για να βοηθήσουν κάποιος να ελαττώσει τη χολυστερίνη του, το δίνουν γιατί είναι ένας, γνωρίζουμε, αντιχολυστερινικός παράγοντας. Η καφεΐνη σε πολύ μικρή ποσότητα, γιατί το έχουμε εδώ, μόνο και μόνο για να βοηθάει τη λιποδιάλυση, μόνο και μόνο για να δίνει ευεξία που χρειάζεται ο ανθρώπινος οργανισμός μέσα από αυτή την δοσολογία. Θηϊκή γλυκοζαμίνη που είναι 300 mg είναι αυτό που χρειάζεται απαραίτητος ο οργανισμός στη διάρκεια της ημέρας για να βοηθήσει τους χόνδρους και να βοηθήσει τις αρθρώσεις. Ιαλουρονικό οξύ 50 mg. Είναι κορυφαία ποσότητα. Εάν δούμε ότι σήμερα με τον τηλεοπτικό βομβαρδισμό που υφίστανται όλοι, το ιαλουρονικό το οποίο δειγματίζουν και όλοι αναφέρουν στις τηλεοράσεις είναι 6 mg αναδόση, ενώ αυτό που έχουμε εμείς εδώ είναι 50 mg αναδόση σε κάθε φακελάκι. Αργινίνη και μάλιστα υδροχλωρική μορφή, αυτή που απορροφάται από τον ανθρώπινο οργανισμό, 100 mg. Βιταμίνη C 100 mg. Βιταμίνη Ε και μάλιστα είναι α, β, γ και δ τοκοφερόλη, δηλαδή είναι ο συνδυασμός των τοκοφερολών, γιατί η βιταμίνη Ε που κυκλοφορεί στο εμπόριο είναι η α τοκοφερόλη. Εδώ θέλω να τονίσω ότι βάλαμε την α, β, γ και δ τοκοφερόλη για να μπορεί να απορροφηθούν όλες οι μορφές της βιταμίνης Ε. Το β-καροτένιο που είναι η πρόδρομη ουσία της βιταμίνης Α, σε 12 mg, σε μια ικανοποιητική ποσότητα. Και βέβαια, αν πάμε και στην άλλη κάρτα, θα μπορούσαμε να δούμε ότι υπάρχει κολαγόνο σε 500 mg. Ξέρετε όλοι ότι υπάρχουν σκευάσματα τα οποία περιέχουν κολαγόνο. Το κολαγόνο τύπου 2 είναι αυτό το οποίο απορροφάται από τον ανθρώπινο οργανισμό, 500 mg. Ακέτυλο L-καρνιτίνη είναι η μορφή της καρνιτίνης η οποία δίνει ενέργεια στον ανθρώπινο οργανισμό και βοηθάει κυρίως να κάνει αυξημένη λιποδιάλυση, να αδυνατίζει, να διώχνει το λίπος από το σώμα, να το κάνει ενέργεια και ταυτόχρονα να βοηθάει κυρίως την καρδιά. Πολλές φορές σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν νεφρική ανεπάρκεια και άτομα τα οποία έχουν μυοκαρδιοπάθειες, η ακέτυλο L-καρνιτίνη είναι ένα φάρμακο, φάρμακο επιλογής, ένα φάρμακο το οποίο, μια ουσία την οποία δίνουμε στους ανθρώπους που έχουν νεφρική ανεπάρκεια ή καρδιοπάθειες για να μπορέσουν να βοηθήσουν το μυοκάρδιό τους αλλά και την νεφρική τους λειτουργία. Το συνένζυμο Q10 που σας ανέφερα και προηγουμένως. Και βέβαια L-γλουταμίνη, γλυκίνη και νη-ακέτυλοκυστεΐνη είναι οι τρεις συνιστώσεις της γλουταθιώνης. Η γλουταθιώνη θεωρείται το κορυφαίο αντιοξυδοτικό συστατικό στον πλανήτη και βέβαια γιατί θα μου πείτε το βάλαμε έτσι. Το βάλαμε έτσι γιατί η γλουταθιώνη δεν απορροφάται από τον ανθρώπινο οργανισμό. Το γνωρίζουμε σε μορφή χαπιού ή σε μορφή σκόνης. Το βάλαμε τα συστατικά της ώστε μέσα στον οργανισμό να υπάρχουν και να συνδεθεί γλουταθιώνη μέσα στον ανθρώπινο οργανισμό. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι είναι ένα πλήρες συμπλήρωμα διατροφής. Δεν του λείπει, το τονίζω με κεφαλαία γράμματα, απολύτως τίποτε. Έχει αναφορά κάθε ουσία από αυτή σε τουλάχιστον 5 έως 10 όργανα του ανθρωπίνου σώματος. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ικανοποιεί τις ανάγκες του ανθρωπίνου σώματος για να μπορεί να βοηθήσει τουλάχιστον 10 με 20 παθήσεις που αναφέρονται σε κάθε όργανο. Λέμε για τα πνευμόνια, για παράδειγμα, πώς μπορεί να βοηθήσει. Η νη-ακέτυλοκυστεΐνη που ανέφερα προηγουμένως, που είναι ένας βλενολιτικός παράγοντας και ένας αντιοξυδοτικός παράγοντας και αντικαρκινικός. Είναι διαπιστωμένα αυτά. Υπάρχουν μελέτες οι οποίοι τα αποδεικνύουν στα ξένα πανεπιστήμια. Λέω λοιπόν ότι
Όταν δίνεις νία και τηλοκυστεΐνη, βοηθάς κάποιον άνθρωπο που έχει πρόβλημα στο αναπνευστικό του σύστημα. Πώς τον βοηθάς? Μπορεί να έχει βροχίτιδα, μπορεί να έχει υγμωρίτιδα, μπορεί να έχει βροχικό άσθμα, μπορεί να έχει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν δεν αναφερόμαστε σε μία πάθηση για κάθε όργανο, μιλάμε για πολλές παθήσεις που αφορούν το κάθε όργανο του ανθρωπίνου σώματος. Συνεπώς, εγώ προκαλώ τον οποιοδήποτε με βάση αυτά τα συστατικά που έχει το Super Vita 18 να μας πει ποιο όργανο σε ποιο όργανο δεν υπάρχει αναφορά και κυρίως ποια πάθηση δεν περιλαμβάνει. Όταν υπάρχουν πλέον αναφορές, σας λέω πρόσφατα, θέλω να το τονίσω αυτό γιατί θα τον έχουμε προσεχώς και στον τηλεοπτικό μας δέκτες, ένας Έλληνας γιατρός από τη Γερμανία που μου ανέφερε ότι κάποιος που έκανε χρήση του Super Vita 18 από τον πρώτο μήνα κιόλας άρχισε να έχει θετικές ενδείξεις ότι σε ό,τι αφορά τη θεραπεία του στις κλίδες καταπλάκας και σε άλλες παθήσεις. Μάλιστα. Όπως είναι η ψωρίαση. Γιατί αυτό το Super Vita 18 περιέχει 19 συστατικά τα οποία είναι αντιοξυδοτικοί παράγοντες. Τι κάνουν οι αντιοξυδοτικοί παράγοντες? Δύο πράγματα επιτυχάνουν. Το ένα είναι ότι βοηθούν ώστε να ενισχυθεί το νοσοποιητικό σύστημα. Όταν ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα σημαίνει ότι ο ανθρώπινος οργανισμός είναι πολύ δυνατός, δεν αρρωσταίνει εύκολα. Γιατί βελτιώνεται, δυναμώνει η άμυνα του οργανισμού. Συνεπώς, η πρώτη βασική ιδιότητα του Super Vita 18 είναι ότι ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα. Η δεύτερη βασική ιδιότητα είναι ότι ρυθμίζει, ενεργοποιεί και επιταχύνει, άρα αυξάνει τον μεταβολισμό. Ο μεταβολισμός σημαίνει ότι έχουμε να κάνουμε, είναι το σύνολο των ανθρωπίνων αντιδράσεων που γίνονται κάθε μέρα στο ανθρώπινο σώμα. Τι σημαίνει λοιπόν? Όταν βοηθιέται ο μεταβολισμός μέσω του Super Vita 18 σημαίνει ότι πάρα πολλές ενέργειες που γίνονται, πάρα πολλές αντιδράσεις που γίνονται στο ανθρώπινο σώμα, είτε μέσω της τροφής, είτε μέσω των φαρμάκων που μπορεί να παίρνει κάποιος, γίνονται με τέτοιο τρόπο ώστε να υπάρχει μια σημαντική βοήθεια στον οργανισμό που το χρησιμοποιεί. Άρα λοιπόν, δύο βασικές ιδιότητες. Η μία είναι ότι ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα και επομένως, τι σημαίνει αυτό? Το επαναλαμβάνω για να γίνει κτήμα των ανθρώπων που μας παρακολουθούν, σημαίνει ότι κάποιος δεν αρρωσταίνει εύκολα. Ιδιαίτερα τώρα το χειμώνα, που είναι εύκολες οι λοιμώξεις, οι μικροβιακές λοιμώξεις, οι γρίπες, τα κρυολογήματα και κυρίως οι ιώσεις, δυναμώνει το νοσοποιητικό σύστημα έτσι ώστε κάποιος να είναι δυνατός και είτε όταν αρρωστήσει, να αρρωστήσει με αυλιχρά, όπως λέμε, με πολύ ήπια συμπτώματα και χωρίς καθόλου καμία επιπλοκή ή να μην αρρωστήσει καθόλου. Τι καλύτερη βοήθεια μπορεί να προσφέρει λοιπόν ένα συμπλήρωμα διατροφής όταν ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα? Και όταν ακούω πολλές φορές ή βλέπω στην τηλεόραση συμπληρώματα διατροφής τα οποία περιέχουν μία ουσία και λένε ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα. Πώς μπορεί να το ενισχύσει μία ουσία? Έχουμε 19 και μπορεί μέσα από 19 διαφορετικές δράσεις, γιατί κάθε μία από αυτές τις δραστικές ουσίες έχει μία διαφορετική δράση. Κάνει μία διαφορετική αντίδραση στο ανθρώπινο οργανισμό. Αντιδρά σε άλλα όργανα, αντιδρά με άλλες ουσίες μέσα στον ανθρώπινο οργανισμό και κάνει τις απαραίτητες χημικές αντιδράσεις. Επομένως, όταν έχεις 19 διαφορετικές δράσεις, δεν σε πιάνει μία, δεν σε πιάνει άλλη, κάποια από αυτές θα σε πιάσει και θα σου βοηθήσει το νοσοποιητικό σύστημα ώστε να σε κάνει δυνατό, να μην είσαι ευπρόληπτος στις λοιμώξεις. Και βέβαια, δεν είναι μόνο αυτό που σας είπα, ενεργοποιεί το μεταβολισμό ώστε να μπορέσει κάποιος να είτε παίρνει φάρμακα, είτε τη διατροφή που καταναλώνει, να την απορροφάει, να την αξιοποιεί, θα έλεγα, στο έπακρον μέσα στον οργανισμό του. Και βέβαια, εκτός από το γεγονός ότι αυτό το συγκεκριμένο σκεύασμα, το Super Vita 18, έχει 19 ουσίες οι οποίες έχουν αντιοξυδοτικές, αντιγυραντικές και αντικαρκινικές ιδιότητες, γιατί όλα τα συστατικά που περιέχει συμπυκνώνουν αυτές τις τρεις ιδιότητες. Το κάνει πανίσχυρο. Το κάνει δηλαδή, είναι αυτό που εδώ έχω γράψει και φέρει τη δική μου υπογραφή, ότι αποτοξινώνει και αναζωογονεί. Είναι αυτό που θέλουμε. Ό,τι τοξίνη παίρνουμε
στο σώμα μας, είτε είναι μικρόβιο, είτε είναι ιός, είτε είναι βαρύ μέταλλο από αυτά που υπάρχουν λόγω της ρήπανσης του περιβάλλοντος, είτε είναι ακτινοβολία, είτε είναι οτιδήποτε άλλο, να αποτοξινώνει τον οργανισμό και να τον αναζωογονεί, δηλαδή να του δίνει ενέργεια. Τι περιμένουμε λοιπόν από ένα συμπλήρωμα διατροφής? Και βέβαια καταπολεμά την πρόωρη γύρανση του οργανισμού, άρα είναι ότι καλύτερο για να κρατήσει, ξέρετε, από το Μεσαίωνα οι αλχημιστές ήθελαν να βρουν το ελιξίριο της ζωής. Τι σημαίνει το ελιξίριο της ζωής? Σημαίνει να βρουν αυτό που λέγανε τη φιλοσοφική λίθο. Δηλαδή να βρουν μια ουσία η οποία θα τους κρατάει για πολλά χρόνια νέους. Έχουμε βρει, υπάρχουν ουσίες οι οποίες μας κρατούν πολλά χρόνια νέους. Είναι αυτές που λέμε αντιοξυδοτικές. Γιατί οι αντιοξυδοτικές ουσίες είναι αυτές που βοηθούν ώστε να μην γεράζει το ανθρώπινο κύτταρο, να μην συρρυκνώνεται, να μην εκφυλίζεται. Είναι δηλαδή κάποιες ουσίες οι οποίες βοηθούν τον ανθρώπινο οργανισμό να μην εκφυλίζει την δράση του. Με αποτέλεσμα λοιπόν να καταπολεμάει την πρόωρη γύρανση και βέβαια να χαρίζει νεότητα και μακροζωία. Τι περιμένουμε από κάποιο συμπλήρωμα διατροφής άλλο όταν σου δίνει τα στοιχεία αυτά, δηλαδή σου ανεβάζει το νοσοποιητικό, σου ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα, σου δυναμώνει την άμυνα στον οργανισμό, σου κάνει καλύτερα τις χημικές αντιδράσεις γιατί βελτιώνει το μεταβολισμό και βέβαια σε αποτοξινώνει, σου δίνει ενέργεια, σε αναζωογονεί και καταπολεμάει την πρόωρη γύρανση, σου δίνει νεότητα και μακροζωία. Πείτε μου τι άλλο μπορεί να περιμένει ένας ανθρώπινος οργανισμός από κάποιο συμπλήρωμα ή από τα φάρμακα που παίρνει ή από την τροφή που λαμβάνει. Πολύ σωστά μας τα λέτε. Ήθελα να μιλήσουμε για τις γυναίκες και τους ηλικιωμένους. Είναι δύο κατηγορίες ανθρώπων που συχνά παρουσιάζουν ανεμία. Πόσο μπορεί το Super V18 να τους βοηθήσει? Και εγώ όταν το σχημάτιζα, όταν το δημιουργούσα το Super V18, πραγματικά δεν πίστευα ότι μπορεί να έχει τέτοια απόδοση, κυρίως σε ό,τι αφορά την ανεμία. Αυτό, ξέρετε, μου το πρωτόπαν και έχω τις σχετικές έρευνες και αναφορές κάποιοι καθηγητές από την Αμερική. Όταν μου είπαν κάποια στιγμή ότι ξέρεις κάτι, πρέπει να γράψεις πάνω στο κουτί ότι βοηθάει ιδιαίτερα τους ανθρώπους που έχουν ανεμία. Να υποστείλουν τα συμπτώματά τους, να τους βοηθάει πάρα πολύ ώστε να ανεβάσουν τον αιματοκρίτη. Εγώ, επειδή και θέλω να είμαι ειλικρινής στον κόσμο, επειδή δεν είχα βάλει μέσα σίδηρο, δεν έχω βάλει κανένα μέταλλο. Για ένα και μόνο λόγο, ξέρετε, τα μέταλλα είναι εύκολα να τα βάλεις σε ένα κουτί μέσα, γιατί είναι πολύ φτηνά. Αν ήθελα να κάνω λοιπόν αυτό που λέμε μπούγιο, αν ήθελα να κάνω κάτι άλλο από αυτό που επεδίωκα, έτσι, θα μπορούσα να βάλω 10 μέταλλα. Είναι πάμφθηνα, σας πληροφορώ, στην αγορά τη φαρμακευτική και θα μπορούσα να έχω αυτό. Όμως, τα μέταλλα οξυδώνονται εύκολα. Δεν μπορεί να έχεις βάλει μέσα αντιοξυδοτικές ουσίες και αντιοξυδοτικές βιταμίνες και από την άλλη μεριά να έχεις βάλει μέταλλα τα οποία οξυδώνονται. Είναι αγυρτία αυτό επιστημονική. Άρα λοιπόν, τι έκανα? Τα μέταλλα μπορεί κάποιος να τα βρει οποτεδήποτε θέλει. Είτε σε ένα άλλο συμπλήρωμα, είτε με την τροφή. Αν φάει κάποιος 5 καρύδια, αν φάει κάποιος 5 αμύγδαλα την ημέρα, αν φάει 5 φιστίκια, εάν φάει ένα αυγό βραστό, και θέλω να έρθουμε κάποια στιγμή γιατί και το αυγό είναι μια παρεξηγημένη τροφή. Εγώ τη θεωρώ την πιο πλήρη στη φύση τροφή, είναι όμως πάρα πολύ παρεξηγημένη. Επανέρχομαι όμως για να σας πω ότι επειδή δεν είχα βάλει σίδηρο, ο σίδηρος είναι μέταλλο. Και βλέπω σε πολλά συμπληρώματα, ακούστε τώρα, βάζουν σίδηρο, ασβέστιο, μαγνήσιο, φωσφόρο και ούτω καθεξής. Μα να σας πω, είναι επιστημονική αγυρτία. Όταν λέμε σε κάποιον και το έχετε εσείς, δεν ξέρω αν έχετε ποτέ στο γιατρό πάει, σας βλέπω υγιέστατη και πάντα να είστε έτσι. Και βέβαια η τροφή φαίνεται που χρησιμοποιείτε, ίσως τα συμπληρώματα σας κάνουν και όμορφη. Χρησιμοποιώ το Super V18 για θέλω λοιπόν έτσι. Θέλω λοιπόν να σας πω το εξής, ότι όταν πάτε στο γιατρό, καμιά φορά όταν σας δώσει σίδηρο να πάρετε, ή σε εσάς, στο παιδί, στη γιαγιά, στον παππού, τι σας λέει? Μην το φάει κοντά με γάλα, γιατί το γάλα έχει ασβέστιο και συγκρούονται τα μέταλλα. Πώς μπορείς, αφού σου λέει ο άλλος ότι ξέρεις όταν πάρεις το σκεύασμα του σιδήρου, μην το φας με γάλα μαζί, γιατί το ασβέστιο που έχει το γάλα αντιδρά με τον σίδηρο και αλληλοεξουδετερώνονται. Πώς τα βάζεις στο ίδιο σκεύασμα? Δεν είναι λοιπόν επιστημονική αγυρτία. Είναι δυνατόν στο ίδιο σκεύασμα να έχεις και ασβέστιο, αλλιώς
νομίζετε ότι οι μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες που έχουν σκευάσματα σιδήρου, σκευάσματα ασβεστίου, σκευάσματα μαγνησίου, δεν θα τα έβαζαν όλα μαζί σε ένα για λόγους οικονομίας? Για όνομα του Θεού. Είναι δυνατόν? Άρα λοιπόν, εγώ δεν θέλω να κοροϊδέψω τον κόσμο. Εγώ απευθύνομαι στην επιστημονική κοινότητα πρώτα. Πρώτα το δείχνω στην επιστημονική κοινότητα. Και εφόσον πάρω το OK, γιατί δεν τα ξέρω όλα, ασφαλώς πάω πρώτα στους δασκάλους μου. Και εκεί αναφέρομαι. Τους λέω λοιπόν ότι, ξέρετε, αυτά βάζω μέσα. Είναι εντάξει? Είναι εντάξει. Προχωράμε ένα βήμα παραπάνω. Δεν είχα βάλει λοιπόν σίδηρο μέσα εδώ. Αυτό τι είχε σαν αποτέλεσμα? Είχε σαν αποτέλεσμα να λέω ότι δεν βοηθάει την ανεμία. Όχι. Κάναμε μετρήσεις, κάναμε έρευνες και προκαλώ, γιατί έχω πλέον και εγώ όταν το δίνω αυτό, λέω στους ανθρώπους, ξέρετε, κάντε όταν θα το πάρουν για κάποια πάθηση, κάντε και μία εξέταση αίματος να μου τη φέρετε να τη δω. Έχω λοιπόν εξέταση αίματος που κάποια κυρία πρόσφατα είχε 34 αιματοκρίτη. Χρησιμοποιώντας το, μετά από 1 μήνα, 1,5 μήνα, κάπου εκεί, έφτασε 42. Μάλιστα. Γιατί γίνεται αυτό? Δεν έχει σίδηρο. Όμως, ακριβώς επειδή έχω προσέξει όλο τον άλλο περίγυρο, τι σημαίνει αυτό? Έχει μπει βιταμίνη B12, έχει μπει το φιλικό οξύ, έχει μπει βιταμίνη C. Είναι οι 3 ουσίες οι οποίες βοηθούν ώστε ο οργανισμός ό,τι σίδηρο έχει τροφή που παίρνει ή το φάρμακο που παίρνει τέλος πάντων να τον απορροφάει αυτούσιο. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι όταν κάποιος χρησιμοποιεί το Super Vita 18 μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να βοηθάει τον οργανισμό του έτσι ώστε ό,τι και να φάει, όσο σίδηρο και να έχει τροφή, να τον απορροφάει όλο. Και έτσι να είναι αποδοτικός και χρήσιμος ο σίδηρος που παίρνει, η τροφή που παίρνει τέλος πάντων, και συγκεκριμένα ο σίδηρος, αν κάποιος έχει ανεμία, να του είναι αποδοτικός στον οργανισμό. Έτσι λοιπόν έχω ανθρώπους που χωρίς να πάρουν σκευάσματα σιδήρου, γιατί και αυτά έχουν πρόβλημα πολλές φορές μπορεί να πάνε στο σηκώτη και να δημιουργήσουν μεγάλες καταστάσεις. Σε άλλους ανθρώπους δημιουργούν διάρειες, δυσκολιότητα, σε άλλους κάνουν αλλεργία, ο σίδηρος είναι μέταλλο. Άρα λοιπόν, χωρίς κάποιος να χρησιμοποιήσει σκευάσματα σιδήρου, μπόρεσε με αυτό το σκεύασμα να βελτιώσει τα προβλήματα που είχε και κυρίως στον αιματοκρίτη του και την αιμοσφαιρίνη. Άρα λοιπόν, για το λόγο αυτό ότι περιέχει τις βασικές βιταμίνες, επαναλαμβάνω, Β12, φιλικό οξύ και βιταμίνη C, οι οποίες βοηθούν ώστε να απορροφάται καθ' ολοκληρίαν σχεδόν ο σίδηρος που υπάρχει σε κάθε τρόφιμο που καταναλώνουμε. Άρα γι' αυτό είναι χρήσιμο αυτό το συμπλήρωμα διατροφής. Και βέβαια ερχόμαστε σε 2 βασικές κατηγορίες που μου αναφέρατε, στις γυναίκες, και μην νομίζετε, δεν ξεχνάω αυτά που με ρωτάτε, τα απαντάω όλα. Λοιπόν, και κυρίως θέλω ό,τι απάντηση, ό,τι ερώτηση έρχεται από τον κόσμο κατά τη διάρκεια της εβδομάδος, αυτή θέλω να μου λέτε την επόμενη εβδομάδα για να μπορούμε να είμαστε χρήσιμοι και στον κόσμο που μας παρακολουθεί. Εμείς δεν κρύβουμε τίποτα. Και αν κάποιος θέλει να βγει και δημοσίως, εδώ δίπλα μας, να έρθει να μας κάνει τις ερωτήσεις που θέλει, όποτε θέλει. Άρα λοιπόν λέω ότι 2 μεγάλες κατηγορίες ανθρώπων, που είναι οι γυναίκες λόγω της περίοδου, λόγω της εμεινουρήσεως, που παθαίνουν ανεμία, και για το ότι στη μικρή ηλικία όλες σχεδόν οι γυναίκες στη νεαρή ηλικία έχουν ανεμία λόγω της περίοδου, που τότε αρχίζει ο οργανισμός και φτιάχνει τις ορμόνες του και τα όργανα του. Ακριβώς αυτή η κατηγορία, και βέβαια οι μεγάλοι άνθρωποι, τα άτομα της τρίτης ηλικίας, οι γέροι, οι οποίοι λόγω της ηλικίας πλέον δεν απορροφούν από το στομάχι, δεν κάνουν σωστά την πέψη, και μετά στο έντερο δεν απορροφούν τις ουσίες αυτές που πρέπει, κυρίως το σίδηρο, το ασβέστιο, το μαγνήσιο, όλες αυτές τις ουσίες, έρχεται το συμπλήρωμα αυτό και βοηθάει ώστε και ένας άνθρωπος που σας είπα προηγουμένως, που μπορεί να χρησιμοποιεί μια τροφή αλλά να μην είναι αποδοτική, να μην μπορεί να την απορροφήσει, να μπορεί μέσω αυτού του συμπληρώματος διατροφής να πάρει αυτά που χρειάζεται στην καθημερινή πράξη. Κάποιος που έχει χολυστερίνη, γιατρέ, μπορεί να χρησιμοποιήσει το Super Vita 18, και επί τη ευκαιρία θα ήθελα να μας πείτε και ποιοι είναι οι παράγοντες που αυξάνουν τη χολυστερίνη. Μας ρωτούν πολλοί τηλεθεατές και θα ήθελα να μας το εξηγήσετε και αυτό. Να πούμε για κάτι λοιπόν που είναι σαφώς ιατρικό. Ξέρετε ότι η χολυστερίνη, το λέω πολλές φορές, δεν είναι κάτι κακό. Ο Θεός δεν την έδωσε στους ανθρώπους επειδή είναι μόνο κακή. Η χολυστερίνη έχει και πολλές σωστές δράσεις. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε λίπος, χολυστερίνη στον ανθρώπινο οργανισμό, δεν θα λειτουργούσε καλά ο εγκέφαλος. Αν δεν υπήρχε χολυστερίνη στον ανθρώπινο οργανισμό, δεν θα λειτουργούσαν τα κύτταρα. Το περίβλημα των κυττάρων έχει την αναφορά του στη χολυστερίνη.
δεν θα λειτουργούσε σωστά το γεννητικό σύστημα της γυναίκας, γιατί πάρα πολλές ορμόνες της γυναίκας έχουν να κάνουν με τα λιπίδια. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι η χολυστερίνη είναι κακή από την ώρα, είναι κακή για τον ανθρώπινο οργανισμό, από την ώρα που αρχίζει και ανεβαίνει πάνω από ένα ορισμένο όριο. Όταν είναι το ίδιο κακό, πολλές φορές μου φέρνουν εξετάσεις στο ιατρείο και βλέπω χολυστερίνη 90. Του λέω, τι είναι αυτά τα πράγματα? Λέει, έπαιρνα φάρμακο, κόφτω το φάρμακο. Δεν κάνει. Ό,τι κακό κάνει η χολυστερίνη όταν είναι ανεβασμένη στον οργανισμό, το ίδιο κακό κάνει και όταν είναι χαμηλή. Γιατί πλέον δεν λειτουργούν βασικά όργανα. Σας είπα, ο εγκέφαλος, τα κύτταρα, το γεννητικό σύστημα της γυναίκας. Είναι λοιπόν σαφές εδώ ότι η χολυστερίνη είναι χρήσιμη για τον ανθρώπινο οργανισμό. Όμως, από ένα σημείο και μετά ξεφεύγει. Όταν ξεφύγει, πάει και κάθεται στα αγκία και τα στενεύει. Η χολυστερίνη λοιπόν πότε ανεβαίνει? Ανεβαίνει με την ηλικία. Ένα παιδί γεννιέται με 50 χολυστερίνη και μετά με την πάρο της ηλικίας ανεβαίνει 100, 150, 200, 300 και ούτω καθεξής. Ανεβαίνει με κάποιες παθήσεις, δηλαδή άτομα τα οποία έχουν πρόβλημα στο θηροειδή, υποθυροειδισμό κυρίως, άτομα τα οποία έχουν πρόβλημα στα νεφρά, άτομα τα οποία παίρνουν διάφορα φάρμακα, κυρίως αντικαταθλιπτικά, αλλά και άτομα τα οποία έχουν ζάχαρο, ανεβάζουν τη χολυστερίνη τους. Αν πάρουμε λοιπόν, εξαιρέσουμε αυτές τις κατηγορίες, δηλαδή την ηλικία, το φύλο, η γυναίκα σταθερά έχει ανεβασμένη χολυστερίνη σε σχέση με τον άντρα. Αν πάρουμε μία γυναίκα και έναν άντρα της ίδιας ηλικίας, η γυναίκα έχει περισσότερες μονάδες χολυστερίνης. Έτσι είναι πλασμένη. Άρα λοιπόν γνωρίζουμε ότι και το φύλο. Ο τρόπος μαγειρέματος. Αν κάποιος χρησιμοποιεί κοκκινιστά, τηγανιτά, ανεβάζει τη χολυστερίνη. Όμως, αν εξαιρέσουμε αυτούς τους παράγοντες, 4 είναι οι βασικοί οι οποίοι είναι χρήσιμοι για τον ανθρώπινο οργανισμό. Να ξέρει κάθε άνθρωπος. Το ένα είναι η άσκηση. Όταν κάποιος ασκείται, καίει το περιττό λίπος. Το δεύτερο είναι η διατροφή. Παλιά λέγαμε ότι η διατροφή είναι το 90% της χολυστερίνης. Τώρα έχουμε αλλάξει. Λέμε είναι το 10%. Και το βλέπετε σε κάποιες διαφημίσεις που λέει τέτοια διαφορά. Το 10% της χολυστερίνης έχει αναφορά στην διατροφή του ανθρώπου. Το τρίτο είναι τα γονίδια. Τι κουβαλάμε από τους γονείς, από τους παππούδες και ανεβάζει τη χολυστερίνη. Το τέταρτο και σημαντικό, αυτό που ψάχνουν πλέον όλες οι μεγάλες ιατρικές εταιρείες πλέον στον κόσμο, όλα τα πανεπιστήμια, είναι η σχέση του άγχους με τη χολυστερίνη. Το άγχος λοιπόν είναι ένας παράγοντας ο οποίος ανεβάζει τη χολυστερίνη. Συνεπώς, είναι οι 4 αυτοί παράγοντες που σας ανέφερα που ανεβάζουν τη χολυστερίνη. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ τώρα στο συμπλήρωμα αυτό και λέμε πώς βοηθάει τη χολυστερίνη. Καταρχήν αυτό κάνει λιποδιάλυση. Κάνει λιποδιάλυση. Έρχεται λοιπόν το Super Vita18 με τους λιποδιαλύτες που έχει και ελαττώνει τη χολυστερίνη. Ελαττώνει το λίπος του σώματος, συνεπώς ελαττώνει τη χολυστερίνη. Επειδή όμως έχει λιποδιαλύτες, ελαττώνεται και το βάρος του σώματος. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει ευθεία σχέση του βάρους του σώματος με τη χολυστερίνη. Όπως όταν ανεβαίνει το βάρος, λέμε ανεβαίνει η χολυστερίνη, ανεβαίνει η αρτηριακή υπέρταση, ανεβαίνει ο σαχαρώδης διαβήτης. Άρα λοιπόν, όταν ελέξει κάποιος το βάρος, ελαττώνονται αυτόματα αυτές οι 3 συνιστώσεις. Αφού λοιπόν αυτό κάνει λιποδιάλυση και άρα ελαττώνει το βάρος του σώματος, βοηθάει τον οργανισμό ώστε να ελαττώσει τη χολυστερίνη του. Είπα λοιπόν ότι δεν είναι μόνο αυτό, είναι και το στρες. Περιέχει μέσα αυτό το συμπλήρωμα παράγοντες, ουσίες, οι οποίες ελέγχουν το στρες, ελέγχουν το άγχος του οργανισμού, ελέγχουν την κατάθλιψή του. Δηλαδή, το γνωρίζουμε. Είναι διάφορες ουσίες οι οποίες ελέγχουν μέσω χημικών αντιδράσεων στο ανθρώπινο σώμα αυτούς τους παράγοντες, όπως είναι το άγχος και το στρες. Άρα λοιπόν και αυτός ο παράγοντας βοηθιέται από τη χρήση της χολυστερίνης. Βοηθιέται το γεγονός, όπως σας είπα προηγουμένως, ότι είναι με το φύλο, η διαφορά του φύλου. Η γυναίκα έχει περισσότερο. Βοηθιέται ότι με την πάροδο της ηλικίας, με το ανέβασμα της ηλικίας, ανεβαίνει η χολυστερίνη. Άρα, είπαμε προηγουμένως ότι οι ηλικιωμένοι έχουν ένδειξη να πάρουν την. Να λοιπόν για πόσους λόγους σας λέω, και βέβαια είπα ότι η χολυστερίνη ανεβαίνει όταν κάποιος έχει υποθυροειδισμό, όταν κάποιος έχει σαχαρό διαβήτη. Όταν λοιπόν έρχεται αυτό το συμπλήρωμα και βοηθάει ώστε και τα προβλήματα και οι επιπλοκές και τα συμπτώματα που αφορούν το σαχαρό διαβήτη, την αρτηριακή υπέρταση, τη χολυστερίνη, να τα ελέγχει, να τα ρυθμίζει μέσω του μεταβολισμού. Να γιατί δεν είναι το ένα με το άλλο. Να γιατί εδώ γράφει επάνω στην πρώτη σελίδα ότι είναι ισορροπημένο προϊόν. Είναι το πιο ισορροπημένο και το έχω υπογράψει εγώ, γιατί εγώ βάζω την υπογραφή μου σε αυτό το προϊόν. Γι' αυτό θα ήθελα να μας το πείτε, γιατί είναι ισορροπημένο. Γιατί είναι ισορροπημένο λοιπόν.
Γιατί η μία δράση βοηθάει την άλλη. Είναι έτσι δομημένο αυτό το συστατικό, ώστε η μία δράση βοηθάει την άλλη. Να σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα για ποιο λόγο είναι ισορροπημένο. Λέμε ότι έχει μέσα κολαγόνο, 500 μιλιγκράμμ. Έρχονται άλλες εταιρείες που έχουν κολαγόνα και έχουν συμπληρώματα μόνο με κολαγόνα, ναι, που σου λένε έχω 10 γραμμάρια μέσα. Μάλιστα. Και ποιος σου είπε ότι τα 10 γραμμάρια δεν είναι βλαβερά για τον οργανισμό? Το ξέρετε ότι υπάρχουν μελέτες πλέον στην Αμερική οι οποίες λένε ότι όσο περισσότερο κολαγόνος δίνεις, τόσο χειρότερα για τον οργανισμό. Μάλιστα. Δεν το ξέρουν. Εγώ λοιπόν σας το λέω. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ. Βάζουμε 500. Ο ανθρώπινος οργανισμός χρειάζεται 400 μιλιγκράμμ κολαγόνου την ημέρα. Βάζουμε 500 γιατί κάποιος μπορεί να έχει υπερεργασία, όπως είπα, να κάνει υπερκόπωση, να είναι αθλητής, να είναι μαθητής που διαβάζει, να είναι γυναίκα σε περίοδο, σε έμεινο-ρίση και να χρειάζεται παραπάνω, να είναι ηλικιωμένος και δεν απορροφά. Τα 500 δεν τα απορροφήσει ο ηλικιωμένος, τα απορροφήσει τα 300. Άρα αυτά που χρειάζεται. Να λοιπόν γιατί σας λέω ότι είναι οι ποσότητες που έχει μέσα είναι έτσι δομημένες, έτσι φτιαγμένες, ώστε ο οργανισμός να απορροφάει αυτό που έχει ανάγκη. Πάμε λοιπόν να δούμε το κολαγόνο. Δεν έχουμε βάλει μόνο εδώ κολαγόνο, έχουμε βάλει και γλυκίνη. Γνωρίζουν όλοι, όσοι γνωρίζουν τουλάχιστον όσοι είναι γιατροί, όσοι γνωρίζουν τη φυσιολογία της ιατρικής και όχι όσοι είναι έμποροι, γνωρίζουν λοιπόν ότι η γλυκίνη είναι το 1/3 του κολαγόνου. Άρα όταν έχεις βάλει γλυκίνη μέσα εδώ, που είναι συστατικό της γλουταθιόνης, άρα εκμεταλλεύεσαι την αντιοξυδωτική δράση της γλουταθιόνης, εκμεταλλεύεσαι και τη γλυκίνη ώστε μέσα στον οργανισμό να φτιαχτεί ενδογενές κολαγόνο. Γιατί αυτό και τίποτα να μην απορροφήσει ο οργανισμός από το κολαγόνο, γιατί πολλές φορές κάποιοι οργανισμοί, να πούμε την αλήθεια, δεν απορροφούν κάποιες ουσίες, δεν τις απορροφούν. Βλέπετε, δίνεται σε κάποιον μία αντιβίωση και εξακολουθεί ο πυρετός. Δεν την απορροφά. Του αλλάζει αντιβίωση και αυτή την απορροφά. Μπορεί δηλαδή, μπορεί να παίρνει μόνο κολαγόνο, γιατί υπάρχουν στο εμπόριο πάρα πολλά. Και θεωρείται ότι κάνουν στοχευμένη δράση. Μάλιστα. Θα πρέπει να το πούμε αυτό. Σας λέω λοιπόν ότι είναι δυνατόν κάποιος να μην το απορροφά. Οπότε, να μην το απορροφά. Αδίκως το παίρνει. Δεν το βλέπουμε συχνά αυτό το πράγμα. Ναι. Ή κάποιος σε ένα συστατικό έχει αλλεργία. Ναι. Πώς θα το κάνουμε όταν είναι μόνο συστατικό? Λέω λοιπόν το εξής. Μπορεί και τίποτα να μην απορροφήσει. Αυτό το συμπλήρωμα διατροφής όμως, και προσέχτε εδώ και σας κοιτάω στα μάτια, είναι έτσι δομημένο ώστε και τίποτα να μην απορροφήσει ο οργανισμός ο ανθρώπινος να φτιάξει ενδογενές κολαγόνο, να βιοσυνθέσει κολαγόνο μέσα στον οργανισμό του. Γιατί έχουμε τις μονάδες από τις οποίες παράγεται το κολαγόνο. Του δίνεις λοιπόν γλυκίνη εδώ και άρα του δίνεις και τη δυνατότητα όσα μιλιγκράμμ είναι 200 μιλιγκράμμ γλυκίνη, να φτιάξει άλλα 600 μιλιγκράμμ κολαγόνου. Του δίνεις αργινίνη, η οποία γνωρίζουμε, περιέχει μέσα το προϊόν αυτό αργινίνη, η οποία γνωρίζουμε εκτός από τη δράση της ενέργειας που έχει, εκτός από την λιποδιαλυτική δράση που κάνει, έχει και ένα άλλο στοχευμένο σκοπό. Αυξάνει την παραγωγή ενδογενούς κολαγόνου. Έχει βιταμίνη C. Είναι γνωστό τη σπάση. Είναι γνωστό και στο τελευταίο βιβλίο φυσιολογίας ιατρικής. Λέει ότι αν δεν υπάρχει βιταμίνη C, δεν μπορεί να απορροφηθεί το κολαγόνο. Μα όχι μόνο αυτό, αλλά και κολαγόνο στον οργανισμό να φτιαχτεί. Ναι. Περιέχει λοιπόν και άλλες ουσίες, όπως είναι η γλυκοζαμίνη, όπως είναι το ιαλουρονικό οξύ, γιατί γνωρίζουμε το εξής, ότι το κολαγόνο μόνο του ενδέχεται να μην απορροφάται. Η γλυκοζαμίνη μόνη της ενδέχεται να μην απορροφάται από τον ανθρώπινο οργανισμό. Υπάρχουν μελέτες σε αυτό, δεν τα λέω εγώ. Επιστημονικά κέντρα, πανεπιστήμια. Υπάρχουν μελέτες που λένε ότι μόνο το ιαλουρονικό μπορεί να μην απορροφάται. Τι κάναμε λοιπόν? Επειδή γνωρίζουμε αυτές τις μελέτες, βάλαμε και κολαγόνο και ιαλουρονικό και γλυκοζαμίνη, που είναι 3 μακρομόρια. 3 μόρια με μεγάλο μοριακό βάρος, ώστε το ένα να αγκαλιάζει το άλλο και όλα μαζί να μπαίνουν στον ανθρώπινο οργανισμό. Να ποια είναι η υπεροχή αυτού του συμπληρώματος διατροφής. Αυτό σημαίνει και να δηλαδή γιατί εγώ είμαι υπερήφανος γιατί το υπογράφω. Ναι. Γιατί δεν έχουμε κάνει κάποια τσαπατσοδουλειά. Δεν βάλαμε μέσα μόνο κολαγόνο, μόνο ιαλουρονικό, μόνο βιταμίνη C, μόνο καρνιτίνη. Υπάρχουν σκευάσματα καρνιτίνης. Και υπάρχουν μεγάλες εταιρείες συμπληρωμάτων διατροφής, παγκόσμιες εταιρείες, οι οποίες έχουν μόνο καρνιτίνη. Υπάρχουν άλλες εταιρείες που έχουν μόνο λικοπένιο. Λοιπόν, σας λέω ότι εδώ τα συμπυκνώσαμε όλα. Τα βάλαμε όλα για να μπορεί ο ανθρώπινος οργανισμός και να τα απορροφά ευχερέστερα, γιατί το ένα σας λέω
δένει με το άλλο και απορροφώνται από τον ανθρώπινο οργανισμό και ταυτόχρονα να μην λείπει τίποτα από αυτό που λέμε φυσιολογία του ανθρώπινου μεταβολισμού. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο που μας ρωτάνε και οι τηλεθεατές μας. Πολλά άτομα έχουν προβλήματα και πόνους στις αρθρώσεις, στο μυϊκό σύστημα, στα κόκαλα. Πόσο τους βοηθάει το Super Vita 18 σε αυτά τα προβλήματα? Τους βοηθάει με δύο τρόπους. Ο ένας είναι ότι επειδή έχει αυτά όλα που μου αναφέρατε έχουν μια δράση στον ανθρώπινο οργανισμό, προκαλούν πόνο, προκαλούν φλεγμονές. Ναι. Αυτό λοιπόν το συμπλήρωμα περιέχει ουσίες μέσα οι οποίες έχουν αντιφλεγμονώδη και αναλγητική δράση. Έχουν παυσίπονη δράση. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, γνωρίζουμε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν προβλήματα στις αρθρώσεις χρειάζονται κάποιες ουσίες. Αυτές οι ουσίες είναι είτε κολαγόνο, ιαλουρονικό, γλυκοζαμίνη, θηϊκή γλυκοζαμίνη που έχουμε μέσα, γιατί υπάρχει και άλλη γλυκοζαμίνη. Κοροϊδεύουν τον κόσμο όταν λένε σε κάποια σκευάσματα ότι έχουν γλυκοζαμίνη άλλου τύπου. Η θηϊκή είναι αυτή που απορροφάται από τον ανθρώπινο οργανισμό. Η θηϊκή είναι αυτή η οποία έχει αντανάκλαση στον ανθρώπινο μεταβολισμό. Λέω λοιπόν το εξής. Περιέχει γλουταθιόνη, περιέχει γλυκίνη, περιέχει βιταμίνη C, περιέχει βιταμίνη 6, περιέχει βιταμίνη B12 και φιλικό οξύ. Άρα λοιπόν περιέχονται όλες αυτές οι ουσίες που χρειάζονται για να δομείται ο ανθρώπινος χόνδρος. Άρα λοιπόν δεν είναι το να δώσεις τον άλλον, ακούστε, θα μπορείς να φτιάξετε μακαρόνια με κρέας ή κρέας με πατάτες ή δεν ξέρω μια ντοματοσαλάτα. Ας πάρουμε λοιπόν την ντοματοσαλάτα που είναι και πιο εύκολο και την ξέρει και ο καθένας και μπορεί να μας ακούνε τώρα και άνθρωποι που δεν γνωρίζουν καλά και τα ελληνικά. Λέμε λοιπόν, γιατί τη μακεδονική σαλάτα ξέρετε τη γνωρίζουν σε όλο τον κόσμο. Ναι. Λοιπόν, λέω λοιπόν το εξής απλό. Θα φτιάχνετε σαλάτα μόνο με ντομάτα, να βάλετε σε μια σαλάτα μόνο ντομάτα? Συνήθως όχι. Όχι. Βάζουμε και άλλα πράγματα. Θα φτιάχνετε σαλάτα μόνο με ελιές? Όχι. Όχι. Μόνο με λάδι? Όχι. Μόνο με αγκούρι? Λέω λοιπόν το εξής, ότι αυτό το συμπλήρωμα διατροφής και είναι σε αντιδιαστολή με άλλα συμπληρώματα. Δεν μπορείς, δεν έχει στοχευμένη δράση, δεν βοηθάς τον ανθρώπινο οργανισμό όταν του προσφέρεις ένα μόνο. Είναι σαν να φτιάχνεις σαλάτα μόνο με ντομάτα ή μόνο με λάδι ή μόνο με αγκούρι ή μόνο με ελιές. Που δεν είναι σαλάτα. Η σαλάτα, μπράβο, τα θέλει όλα. Τα θέλει όλα. Και θέλει και το αλάτι, θέλει και τη ρίγανη, θέλει όλα. Άρα λοιπόν, αν δεν βάλεις όλα τα συστατικά στις απαιτούμενες ποσότητες, ή μπορεί να φτιάξεις σαλάτα και να πεις θα κόψω 2 κομματάκια ντομάτα και θα βάλω και πολύ τυρί. Δεν φτιάχνεις σαλάτα. Κάτι άλλο φτιάχνεις. Άρα λοιπόν, εδώ είναι αναγκαίο να πούμε ότι έχουμε τα συστατικά αυτά όλα στις απαραίτητες δόσεις. Γιατί βλέπω και συμπληρώματα διατροφής. Προχτές μου έφερα ένα να δω, γιατί πλέον είμαι σημείο αναφοράς, όπως ξέρετε, για πολλούς ανθρώπους που μου φέρνουν και ασθενείς κτλ. Μου φέρνουν να δω συμπλήρωμα διατροφής. Μου έφερε προχτές κάποια φαρμακευτική εταιρεία, τέλος πάντων, η οποία θέλει να φέρει από το εξωτερικό μια αντιπροσωπεία. Και μου λέει, σε παρακαλώ, γνωμάτευσέ μου να τα πάρω αυτά. Και τι βλέπω? Είχε μέσα καρνιτίνη 30 μιλιγκράμμ. Και λέω, ρε παιδιά, κοροϊδεύετε τον εαυτό σας, κοροϊδεύετε τον κόσμο ή κοροϊδεύετε αλλήλους? Είναι δυνατόν, όταν εμείς έχουμε 600 μιλιγκράμμ καρνιτίνη, τι να κάνουν τα 30? Βλέπω ιαλουρονικά με 6 μιλιγκράμμ. Τι να απορροφήσει ο οργανισμός, όταν ξέρουμε ότι ο οργανισμός δεν απορροφάει όλα? Δηλαδή, αν φάτε σήμερα φάτε ένα αυγό, θα απορροφήσει ο οργανισμός το 70%. Δεν θα τα απορροφήσει όλα. Και όμως υπάρχει κόσμος και που δεν φάρμακο να πάρετε, έχει αποδειχθεί αυτό. Και φάρμακο να πάρετε και φάρμακο να πάρετε. Ναι. Είναι δυνατόν ο οργανισμός αυτό το φάρμακο που θα πάρετε, ένα αντιπερτασικό, ένα αντιφλεγμονώδες, ένα φάρμακο για το ζάχαρο, για το σαχαροδιαβήτη, θα απορροφήσει το 50-70%. Να πούμε και ένα άλλο που είναι της εποχής τώρα. Η γρίπη. Λένε όλοι κάτι το εμβόλιο της γρίπης. Σωστό. Να το κάνουν οι ομάδες που έχουν ανάγκη. Όμως έχει αποδειχθεί, προσέξτε, ότι αυτοί που κάνουν το εμβόλιο της γρίπης, ένα 70% αρρωσταίνει, δεν αρρωσταίνει ή θα αρρωστήσει με ήπια συμπτώματα, ένα 30% θα κάνει το εμβόλιο της γρίπης και θα αρρωστήσει από γρίπη. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ο οργανισμός του δεν απορρόφησε το συγκεκριμένο εμβόλιο. Τι να κάνουμε? Είναι δεδομένο αυτό. Είναι ο ανθρώπινος μεταβολισμός. Δεν το απορροφάει. Άρα λοιπόν θέλω να πω με αυτό ότι να προσέχουν οι άνθρωποι που
χρησιμοποιούν συμπληρώματα διατροφής. Δεν είναι κακό, ίσα-ίσα επιβάλλεται με τις σημερινές συνθήκες. Επιβάλλεται από το στρες που υπάρχει στον ανθρώπινο οργανισμό, από την υπερκόπωση, από τη ρύπανση του περιβάλλοντος, από τις ηλεκτρικές και ηλεκτρομαγνητικές ακτινοβολίες. Επιβάλλεται λοιπόν να χρησιμοποιεί συμπληρώματα κάποιος διατροφής. Όμως, όταν έρχεται κάποιος και χρησιμοποιεί συμπληρώματα τα οποία δεν έχουν τις απαραίτητες ουσίες μέσα, έχουν κάποιες βιταμίνες, κάποια μέταλλα σε μικρή ποσότητα. Έβλεπα προχθές ένα συμπλήρωμα από μεγάλο αγγλικό οίκο, είχε μέσα κυριολεκτικά 30 ουσίες. Ήτανε βιταμίνες και μέταλλα. Όχι ουσίες, τα υδραστικές ουσίες, όχι κολαγόνο και γλυκοζαμίνη και ιαλουρονικό και καρνιτίνη και ασταξανθίνη και γλουταθιόνη, όχι τέτοια πράγματα, γιατί αυτά είναι πανάκριβα. Χρησιμοποιούσε βιταμίνες, όλο το σύμπλεγμα Β, Β1, Β2, Β3, Β και ούτω καθεξής, βιταμίνη C, αυτό και όλα τα μέταλλα. Και σε ποσότητες οι οποίες ήταν το 15% αυτού που χρειάζεται ο οργανισμός στη διάρκεια της ημέρας. Κοιτάξτε, τώρα αν κάποιος θέλει να κοροϊδεύει τον εαυτό του, κατά τέτοιο τρόπο, ώστε να παίρνει ένα φάρμακο και δεν τρώει 5 αμύγδαλα και 5 καρύδια, δεν τρώει ένα αυγό βραστό. Γι' αυτό είμαστε και θα σας πω λοιπόν για το αυγό το βραστό τώρα, γιατί αυτό ήταν δική μου αυτή και σεμνύνομαι να λέω ότι ο πρώτος που το είπε στην Ελλάδα ήμουνα εγώ. Και μάλιστα στην τηλεόραση, πριν από 10 χρόνια. Είχα πει, μη φοβόσαστε το αυγό. Το βραστό αυγό δεν ανεβάζει τη χολυστερίνη, την ρίχνει τη χολυστερίνη. Και τότε πέσανε με φάνη κάποιοι καθηγητές καρδιολογίας, μετά μου ζήτησαν συγγνώμη δημοσίως. Δημοσίως στα κανάλια. Γιατί υπάρχουν μελέτες που λένε ότι το αυγό είναι μια πλήρης τροφή. Όταν το φας βραστό, ενισχύει τον ανθρώπινο οργανισμό. Έχει μέσα ουσίες οι οποίες ενισχύουν τον ανθρώπινο οργανισμό. Μου λένε κάποιοι, μα το αυγό λέει παχαίνει, ανεβάζει τη χολυστερίνη και ούτω καθεξής. Και σας λέω λοιπόν, η λεκιθίνη που βρίσκεται μέσα στο αυγό, γιατί τη δίνουν σε συμπληρώματα για να δυνατήσει κάποιος, για να λιώσει το λίπος του. Αφού λοιπόν ανεβάζει τη χολυστερίνη. Εγώ αυτό είχα δει τότε. Ναι. Και κάθισα και τα ψάξα. Και κατέβασα κάτω τα βιβλία και λέω για μισό λεπτό. Δεν μπορεί να μου λένε η λεκιθίνη κάνει λιποδιάλυση, ελαττώνει το λίπος και απ' την άλλη αυξάνει τη χολυστερίνη, γιατί η λεκιθίνη είναι στο κίτρινο του αυγού. Λέει μην τρως το κίτρινο, φάει το άσπρο. Παραμύθια της χαλιμάς. Εγώ λοιπόν παροτρύνω τον κόσμο που μας ακούει και λέω: φάτε αυγό και 1 και 2 και 3 την ημέρα, δεν θα πάθετε απολύτως τίποτα. Το υπογράφω. Αν κάποιος ανεβάσει τη χολυστερίνη, να έρθει να μου το πει. Βραστό αυγό. Γιατί το τηγανιτό αυγό είναι αυτό που είναι το τηγανιτό λάδι που πλέον γίνεται ζωικό λίπος. Ναι, δεν μιλάμε για το αυγό τότε. Δεν είναι ακόρεστο το λίπος, δεν είναι ακόρεστο, δεν είναι ακόρεστο, γίνεται κορεσμένο λίπος το τηγανιτό λάδι. Εντάξει, δεν μιλάμε λοιπόν γι' αυτό. Μιλάμε για τα άλλα. Ναι. Εδώ λοιπόν να έρθουν να μας τα πούνε, γιατί και πριν 10 χρόνια που τα έλεγα, μου λέγανε ότι είμαι αιρετικός. Εδώ. Τώρα ας ψάξουν μέσα στο διαδίκτυο, να δουν, να χτυπήσουν αυγό και χολυστερίνη, να δουν τις μελέτες όλες από Αγγλία, από Αμερική, από Ισραήλ, από Καναδά. Να δουν λοιπόν στα κράτη που έχουν πανεπιστήμια ολκής, όχι το δικό μας πάσχει. Το δικό μας πάσχει γιατί δεν έχει πιστώσεις, δεν δίνουν λεφτά. Αφήστε το, αυτό είναι άλλο θέμα. Ναι. Λοιπόν, άρα να ψάξουν λοιπόν να δούνε αυτά που έλεγα πριν 10 χρόνια, αν ισχύουν σήμερα. Γι' αυτό σας εμπιστευόμαστε, γιατρέ. Και γι' αυτό εμπιστευόμαστε και το δημιούργημά σας. Θα ήθελα όμως να πούμε και για μια άλλη κατηγορία ασθενών, γιατί μας ρωτούν πολλοί τηλεθεατές. Οι νευροπαθείς. Είναι μια κατηγορία ανθρώπων με πολύ σοβαρό πρόβλημα. Αυτοί μπορούν να πάρουν το Super Vita 18 ή θα επιβαρυνθούν? Θέλω να μας το εξηγήσετε αυτό. Όχι. Για πάρα πολλούς λόγους. Καταρχήν σας είπα προηγουμένως, στους νευροπαθείς δίνουμε καρνιτίνη. Ναι. Γιατί τους λείπει. Γιατί έχει αποδειχθεί ότι οι άνθρωποι που έχουν νεφρική ανεπάρκεια έχουν ελλειπή καρνιτίνη στον οργανισμό τους και τους το δίνουμε απ' έξω. Είτε σε ένεση, είτε στο νερό δηλαδή, είτε από το στόμα. Λέω λοιπόν ότι επειδή αυτό το σκεύασμα περιέχει καρνιτίνη, αλλά και επειδή περιέχει παράγοντες οι οποίοι βοηθούν και το σηκώτη και τον νεφρό και την καρδιά και τον εγκέφαλο, είναι σίγουρο ότι βοηθούν τον ανθρώπινο οργανισμό. Ειδικά στους νευροπαθείς, η οποία είναι μια ομάδα η οποία έλεγα βρίσκεται συνεχώς στην τζίλια. Με ποια έννοια? Ότι ό,τι και να δώσεις ή ό,τι και να καταναλώσει αυτός ο άνθρωπος, είτε είναι τροφή, είτε είναι υγρά, είτε είναι φάρμακα, θα πρέπει να είναι σε τέτοια ποσότητα και με τέτοια επάρκεια, ώστε να μην του βλάψεις αυτό το όργανο που είναι ήδη προβληματικό, ο νεφρός. Άρα λοιπόν, εδώ έχουμε να κάνουμε ένα σκεύασμα το οποίο περιέχει τις απαραίτητες ποσότητες, είτε σε αμινοξέα, είτε σε βιταμίνες, οι οποίες βοηθούν τον ανθρώπινο οργανισμό και κυρίως τον νευροπαθή. Και θα έλεγα τούτο. Λέμε στους νευροπαθείς ότι θα πάρετε συγκεκριμένη ποσότητα πρωτεΐνης. Το λέμε γιατί η πρωτεΐνη μεταβολίζεται στο νεφρό.
Δεν μπορούν λοιπόν να καταναλώνουν σκευάσματα. Και να μην λέω διάφορα, γιατί εγώ δεν μπαίνω στον ανταγωνισμό. Δεν μπορείς να ανταγωνιστείς. Σας λέω τώρα ένα σκεύασμα το οποίο είναι συμπλήρωμα διατροφής, το οποίο είναι μόνο ντομάτα, να πάει να φτιάξει ντοματοσαλάτα μόνο με ντομάτα. Εδώ είναι ένα συμπλήρωμα διατροφής το οποίο τα περιέχει όλα. Άρα λοιπόν είμαστε σε αντιδιαστολή με συμπληρώματα. Θα πρέπει να συγκριθούμε με συμπληρώματα που τα έχουν όλα. Και όλα να τα έχουν όπως εμείς, δεν υπάρχει κανένα στον κόσμο. Το υπογράφω. Μάλιστα. Μία τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε. Θεωρείτε το Super Vita 18 αναγκαίο τόσο σε υγιείς ανθρώπους όσο και σε ανθρώπους με κάποια πάθηση? Σας είπα και πάλι ότι καταρχήν οι υγιείς άνθρωποι, ακριβώς επειδή βρίσκονται σε υπερκόπωση, έχουν αυξημένο άγχος, δέχονται το πλήθος αυτών των ρήπων του περιβάλλοντος αλλά και της ηλιακής και ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας, με όλα αυτά τα οποία καταναλώνουμε όλο αυτό το διάστημα στην καθημερινότητά μας, είναι απαραίτητο για υγιείς ανθρώπους, οι οποίοι θέλουν να έχουν τόνο στον οργανισμό τους, θέλουν να έχουν μυϊκή απόδοση, θέλουν να έχουν ευεξία και κυρίως θέλουν να έχουν ενέργεια για να μπορέσουν να είναι αποδοτικοί στο ρόλο τους στην κοινωνία. Από την άλλη μεριά, έχει τόσα συστατικά, έχει 19 συστατικά, τα οποία αναφέρονται σε ένα πλήθος παθήσεων και νοσημάτων, τα οποία είτε βελτιώνουν, είτε αυτά δεν αφήνουν να γίνουν περαιτέρω επιπλοκές. Συνεπώς, το θεωρώ αναγκαίο, χρήσιμο, απαραίτητο, ιδανικό για τον ανθρώπινο οργανισμό. Όπως είδαμε, κυρίες και κύριοι, το Super Vita 18 είναι απολύτως αναγκαίο για τον οργανισμό μας. Τηλεφωνήστε για να το αποκτήσετε και να δείτε και μόνοι σας τη μοναδική του δράση. Να ευχαριστήσουμε τον γιατρό μας, τον κύριο Θανάσιο Βαθιώτη, που ήταν σήμερα κοντά μας. Κυρίες και κύριοι, φροντίστε τον εαυτό σας με Super Vita 18. Γεια σας.